δόθηκε. Ναι, με αυτά που έβλεπα. Εσείς το είχατε συζητήσει ποτέ με τον γιο σας? Ότι δεν πρέπει να συμβαίνει? Το έχω πει πολλές φορές. Ότι δεν θα μπορέσεις να στεριώσεις οικογένεια, δεν θα σου καθίσει καμία με αυτόν τον τρόπο που κάνεις. Έτσι ήταν ο πατέρας σου. Αυτός το ίδιο. Βέβαια, εκεί άρχισα και κατηγορούσα τον εαυτό μου ότι δεν μπορεί να γίνεται και να καταστρέφω τα ίδια μου τα παιδιά. Να βλέπουν αυτά τα πράγματα και να μεγαλώνουν με τέτοιες επιρροές και με τέτοιες συνήθειες. Πιο πολύ ξεκίνησα και έφυγα από το σπίτι, γιατί εγώ έφυγα από το σπίτι, όταν ο Πάρης αντέδρασε έτσι. Χτύπησε τη γιαγιά του συγκεκριμένα, και της είπε ότι, όταν το ρώτησε γιατί με χτυπάς, γιατί ο μπαμπάς χτυπάει τη μαμά. Δηλαδή θεωρούσε ότι αυτή είναι η φυσιολογική αντίδραση. Να χτυπάμε ο ένας τον άλλον. Να λύνουμε τις διαφορές μας με ξύλο. Πόσα χρόνια χρειάστηκαν για να χωρίσετε? 8 χρόνια γάμο και 6 από πριν που είχα δεσμό. Πόσα χρόνια? 14 χρόνια. 14 χρόνια. Γιατί όμως το ανεχτήκατε τόσα χρόνια και δεν φύγατε νωρίτερα? Γιατί δεν είχα και τους πόρους μετά να ζήσω. Είχα κάνει 2 παιδιά και δεν είχα τους πόρους να ζήσω, να πω, και έλεγα να μεγαλώσουν λίγο τα παιδιά και να τον αφήσω, να μπορώ κάπου να τα αφήσω τα παιδιά για να πάω για δουλειά εγώ. Η απόλυτη ανεξαρτησία ξεκινά την οικονομική ανεξαρτησία. Αν λοιπόν αυτή η γυναίκα δεν έχει που την κεφαλή κλίνα, κατά το κοινώς λεγόμενο, και έχει και παιδιά τα οποία πρέπει να τα φροντίσει και να τα μεγαλώσει, και η μοναδική πηγή εισοδημάτων είναι ο άντρας της, είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα γυρίσει πίσω. Ειδικά αν δεν έχει βοήθεια είτε από οικογένεια είτε από άλλες κοινωνικές δομές. Στην Ελλάδα, ωστόσο, πολλοί ξενώνες οι οποίοι φιλοξενούν κακοποιημένες και εγκαταλελειμμένες γυναίκες μαζί με τα παιδιά τους, μέρα με τη μέρα κλείνουν. Τι θα απογίνουν όμως όσες γυναίκες τελικά κατάφεραν να ξεφύγουν από τον καθημερινό εφιάλτη της βίας? Κανείς δεν μπορεί να γνωρίζει, μόνο τα ίδια τα θύματα, τα οποία μπορούν να σταματήσουν τη βία. Θα μπορούσε να δώσει ένα μήνυμα για όσες γυναίκες έχουν... Καμία γυναίκα να μην δέχεται λεκτική και πάνω απ' όλα σωματική βία. Δεν φταίμε εμείς που ασκούν τη βία. Όχι, δεν φταίω εγώ που ασκούσε βία πάνω μου. Φταίει ο ίδιος. Να μην κάθονται με καμία περίπτωση με αυτόν τον άνθρωπο που τις έχει κακοποιήσει έστω για μία φορά. Γιατί άμα σε χτυπήσει μία φορά δεν θα πάψει να σε χτυπάει μετά. Και το συγχωρείς μία φορά δεν είναι να το συγχωρέσεις.